Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σε αυτό το βίντεο θα σας δώσω τη δοκιμασμένη μου συνταγή για την αυτοεκτίμηση και αυτοπεποίθηση. Όλοι αναγνωρίζουμε τη μεγάλη σημασία της αυτοεκτίμησης και αυτοπεποίθησης στη ζωή του καθενός μας. Πώς όμως χτίζουμε την καλή αυτοεκτίμηση του παιδιού μας? Με τα λόγια είναι εύκολο να λέμε στο παιδί να έχεις αυτοεκτίμηση, αλλά τα λόγια από μόνα τους δεν είναι ικανά να χτίσουν αυτοεκτίμηση. Αρχικά το παιδί που δεν έχει καταφέρει πράγματα είναι επόμενο να μην γνωρίζει τον εαυτό του, να μην γνωρίζει τις δυνατότητες του, να μην έχει αυτοεκτίμηση. Και είναι επόμενο να βασίζεται 100% ή 99% στα μάτια των άλλων. Δηλαδή, αν οι άλλοι του δείχνουν αναγνώριση, δείχνουν ότι το εμπιστεύονται, δείχνουν ότι πιστεύουν σε αυτό, είναι καλό εφαλτήριο για να ξεκινήσει, να τολμήσει πράγματα. Αφού λοιπόν θέλουμε να αναπτύξει την αυτοεκτίμησή του, θα πρέπει να έχουμε κατά νου ότι από πολύ μικρό πρέπει να το ενθαρρύνουμε να κάνει πράγματα. Να μην ξεχνάμε ότι όσο μικρό και αν είναι το παιδί, υπάρχουν πράγματα που μπορεί να κάνει. Τα παιδιά θέλουν να μας μιμηθούν σε όλα. Θέλουν να παίξουν με τις εργασίες των μεγάλων. Θέλουν να μεγαλώσουν. Θέλουν να μιμηθούν τους μεγάλους. Μια έξυπνη διαφήμιση διαφημίζει πάγκον εργασίας και λέει για παιδιά και λέει πάγκος σαν του μπαμπά. Διαφημίζει κουζίνα και λέει φούρνος σαν της μαμάς. Άρα λοιπόν τα παιδιά ναι, βιάζονται και καλά κάνουν που θέλουν να αναπτυχθούν, να κάνουν πράγματα. Εμείς όχι μόνο δεν πρέπει να τα σταματάμε, όχι μόνο δεν πρέπει να πανικοβαλλόμαστε κάθε φορά που πάνε να κάνουν κάτι και να τους βάζουμε τις φωνές, άστο εκεί, σταμάτα, μην κάνεις τίποτε, θα χτυπήσεις, θα μου τα λερώσεις, αλλά πρέπει να τα ενθαρρύνω. Παρόλο που θύλαζαν τα παιδιά μας, τουλάχιστον μέχρι 3 μηνών, συμπληρωματικά 3 μηνών τα αφήναμε να πάρουν το πιπερό μόνα τους. Μέσα σε ειδικό κάθισμα, με βοηθητικό μαξιλαράκι, το παιδί μαθαίνει να κρατάει το πιπερό του και να πίνει το γάλα του. Θα μου πείτε, δεν είναι σπουδαίο αυτό? Όλα από μόνα τους μπορεί να μην φαίνονται τόσο σπουδαία, αλλά το κάθε ένα είναι πολύ σημαντικό για το παιδί. Το κάθε κατόρθωμα είναι εφαλτήριο για το επόμενο. Άρα μετά θα βάλει τα πόδια του και θα φορήσει τα παπούτσια του. Θα μάθει να δέρνει τα κορδόνια και ένα σωρό άλλα πράγματα. Άρα, ενθαρρύνουμε το παιδί μας, όσο μικρό κι αν είναι, να κάνει πράγματα. Ακόμα και αν δεν τα καταφέρνει, δεν το αποθαρρύνω. Του λέμε ότι για την ηλικία του καλά τα πήγε. Για πρώτη φορά καλά τα πήγε. Μπορούμε να το καθοδηγήσουμε, μπορούμε να του εξηγήσουμε κάποια πράγματα, να τα έχει υπόψη του για την επόμενη φορά που θα επαναλάβει την πράξη. Μπορούμε να του δείξουμε πώς γίνεται. Αλλά θα πρέπει να το ενθαρρύνουμε και να του ζητούμε να κάνει πράγματα. Γιατί σε κάθε σχέση το πάρε δώσε είναι κανόνας. Πρέπει να είναι κανόνας. Ο μεγάλος, ο δυνατότερος θα προσφέρει τα περισσότερα. Αλλά και ο μικρότερος και ο Βενιαμίν δεν πρέπει να μένει άπρακτος. Η χειρότερη τιμωρία είναι η καταδίκη στην απραξία. Με την απραξία θα μεγαλώνει μόνο σωματικά. Όπως έλεγαν και οι παππούδες μας, όλοι στο φαΐ, όλοι στη δουλειά. Ζητούσαν λοιπόν από όλους, όσο μικροί κι αν ήταν, να συνεισφέρουν στην εκτέλεση των εργασιών του σπιτιού και των άλλων ασχολιών της οικογένειας. Αυτό πρέπει να το μάθουμε στα παιδιά μας από πολύ μικρά και δεν είναι κάτι που θα τους κάνει κακό, τουναντίον.
ο καθένας θέλει την ευκαιρία του να ανταποδώσει. Ακόμα και το σκυλάκι που έχουμε στο σπίτι θέλει να νιώθει σημαντικό. Θέλει να νιώθει ότι τρώει το φαΐ μας, αλλά μας προσφέρει και αυτόν κάτι. Άρα, να μην ξεχνάμε ότι και το παιδί μας θέλει να κάνει πράγματα. Θέλει να προσφέρει. Γι' αυτό θα πρέπει να του δίνουμε την ευκαιρία να προσφέρει. Ναι, μπορούμε κάλλιστα να του πούμε, ορίστε, πάρε τα παπούτσια μας, βάλε τα στη θέση τους, φέρ μας τις παντόφλες μας και έλα να παίξουμε. Βήμα-βήμα. Από το πιο μικρό θα πάει μετά στο πιο μεγάλο, στο πιο δύσκολο, στο πιο πολύπλοκο. Έτσι είναι που θα αναπτυχθεί το παιδί και όχι με το να το περιμένουμε να μεγαλώσει. Περιμένοντας το παιδί να μεγαλώσει, χάνουμε το τρένο. Ακούω πολλούς να λένε ότι είναι μικρό το παιδί, θα χτυπήσει, θα μου ταλαιρώσει, θα μου κάνει ζημιές, άστο, τώρα έχει διαβάσματα, όταν μεγαλώσει θα το φέρω κοντά και θα του τα μάθω όλα. Μεγάλο λάθος, φίλοι μου. Όταν το παιδί που θέλει στην αρχή να κάνει πράγματα, το καταδικάζουμε εμείς στην απραξία και μάθει πλέον στην απραξία και μάθει να τα βρίσκει όλα έτοιμα, ναι, δυστυχώς μετά θα συνηθίσει αυτή την κατάσταση, θα θεωρεί ότι αυτή είναι ο πρίγκιπας, η πριγκιποπούλα και όλοι οι άλλοι είναι οι υπηρέτες που πρέπει να το υπηρετούν. Όταν λοιπόν θα τους φωνάξουμε ότι τώρα κρίναμε ότι μεγαλώσαν, ελάτε κοντά, θα σας μάθω να σιδερώνετε, θα σας μάθω να ανάβετε τον γκάζι, θα κάνετε το α, το β, το γ, ναι, δεν θα έρθουν. Δεν θα έρθουν, φίλοι μου, και μάλιστα θα μας μιλήσουν και απότομα. Ακούω πολλούς γονείς να παραπονιούνται ότι έχουν μεγάλα παιδιά και συμπεριφέρονται σαν πασάδες. Ζητούν από τους κουρασμένους γονείς που γυρίζουν από τη δουλειά να τα υπηρετούν και στο σπίτι σαν υπηρέτες. Μεγαλώνοντας λοιπόν παιδιά με αυτόν τον λάθος τρόπο, τα καταδικάζουμε να αποτύχουν και στις υπόλοιπες τους σχέσεις. Να αποτύχουν και στη δουλειά τους, να αποτύχουν και στο γάμο τους. Διότι αν ο γονιός τους κακομάθει να μην κάνουν τίποτε, ωραία, ο γονιός θα τους ανεχτεί, αλλά ποιος άλλος θα τους ανεχτεί. Άρα, σαν καλοί γονείς που αγαπάμε τα παιδιά μας, ναι, οφείλουμε να τα εθαρρύνουμε και να τους ζητάμε να κάνουν πράγματα, να συνεισφέρουν μέσα στην οικογένεια, όπως παίρνουν από την οικογένεια να συνεισφέρουν. Αυτό θα τα οριμάσει, θα τα κάνει δυνατά και να είστε σίγουροι ότι με αυτόν τον τρόπο θα έρθει η στιγμή που θα χαίρεστε. Που θα χαίρεστε για τα δυνατά παιδιά σας, τα παιδιά που ξέρουν να εκτιμούν, τα παιδιά που ξέρουν να μην τα βάζουν κάτω. Να συναντούν δυσκολίες, αλλά να τις ξεπερνούν. Αυτά, αγαπητοί φίλοι και φίλες, να είστε καλά. Γεια σας.